Λοιπόν, guys, σήμερα θα παίξουμε Animal Hospital. Εγώ είμαι καινούριο μέλος της ομάδας και το όνομά μου είναι Άγης. Παρακαλώ κάντε ένα subscribe, ένα like, ένα share με τους φίλους σας και ένα comment να πείτε καινούριες ιδέες. Μπήκα καλά μόνος μου, guys, sorry, guys. Παιδιά, sorry, απλά είναι λίγο κάπως τώρα. Παιδιά, ελάτε τώρα να παίξουμε. Πόσα shift έχεις, Βασίλη, εσύ? Δηλαδή πόσες νύχτες, κάπως έτσι. Εγώ έχω 9. Πάμε. Θα τον ανεβάσουμε shift, παιδιά, σήμερα το Βασίλη. Έχω 8 ζωάκια. Τι είναι αυτά, coins? Αυτό είναι coins, όπως ξέρετε. Guys, είναι τέλειο, θα γίνει τέλειο, πιστεύω, το βίντεο. Και θέλουμε και το ρεκόρ των like μας που θέλουμε να πετύχουμε είναι κάπου στα 150 like. Και αν θέλετε γράψτε και comment πολλά. Ιδέες. Ιδέες. Gaming video, ό,τι γουστάρετε, σανατόριο. Μπορεί να θα πάμε. Παιδιά, ένα tip. Πάντα να πίνετε το καφέ 2 φορές. Επειδή αν το πιείτε 3 θα εξαφανιστεί. Και μόλις έρχεται αυτός εκεί που ζητάει καφέ μπορείτε να τον δώσετε. Και να πιούμε καφέ. Πίνεις 2 φορές και μετά μπορεί να του τον Πού είναι ο δώσεις. καφές? Εντάξει, guys, sorry, ένα λεπτό επειδή είναι λίγο εθνικός παίκτης. Πιούμε λίγο καφέ, λοιπόν, παιδιά. Δεν έχεις καφέ. Μπορεί να περιμένει να πιει κι άλλος. Α, ωραία, παιδιά. Πρέπει να Ωραία, πιούμε. παιδιά, τώρα επειδή το πήρα εγώ το καφέ, δεν γίνεται. Βλέπουν την οθόνη. Guys, εδώ είμαι κι εγώ. Απλά επειδή είμαι καινούργιος και δεν έχω πολλά πράγματα, πρέπει να μοιραζόμαστε. Τώρα αυτός Ο κύριος πάει Γάτος. σε μένα. Πήγαινε στο room Clar. Λοιπόν, room, κύριε. Περάστε, σας παρακαλούμε, κύριε. Θα σας εξυπηρετήσουμε πάρα πολύ καλά. Είμαστε το καλύτερο μαγαζί. Μπίλι Ζενάγη σε νοσοκομείο. Ναι, Θα το σου φτιάξουμε. καλύτερο. Και παιδιά, Τι κάνεις, ρε, τι κάνετε, ρε, τι κάνεις και καινούριο μέλος, Άγη? Πρέπει να το δούμε πρώτο τον παιδιά, κύριο. κι άλλο ένα καινούριο κι άλλο ένα καινούριο κόλπο. Πάντα να σκόνετε καλά πάνω από το κρεβάτι, επειδή μπορεί να έρθει ο κακός κάτω από το κρεβάτι, ο Skinwalker που σας δαγκώνει. Οπότε πάντα να κάνετε πάνω από το κρεβάτι καλά. Και πάντα ξεκινάτε με τα χέρια Έχει και με τα στόματς. eye drops. Έχει στόματς AIDS. Στοματσέιτ. Ας, παιδιά, να βλέπετε εκεί τι πάνω ζητάει. Τα πρώτα 2. Το πρώτο θέλει herbs, που είναι εδώ. Πώς καταλαβαίνουμε τι θέλει, επειδή εγώ δεν το έχω ξαναπαίξει ποτέ. Λέει στόματσερς και πού να... Όχι, όχι, βγάλε το αυτό. Περίμενε. Σκάσε άλλη χτυπάει το κουδουνάκι 10 ώρες, μπρο. Να, φάτα. να κάτσω σε αυτόν. Παιδιά, δεν μπορώ να φέρω και πολύ εγώ. Σας επιτρέψουμε, κύριε. Βασίλη, δεν λίγο. Βγάλε αυτό, θα πεθάνει αν το βάλεις. Άστο. Δεν θα δω. Παιδιά, σήμερα θα δείξουμε στο Βασίλη λίγο πώς να παίζει. Βασίλη, δες. Να φαίνεται, παιδιά, η οθόνη του. Εγώ είμαι μπροστά στο Βασίλη, να τέσω, όπως με βλέπετε. Κύριε, δεν Παιδιά, σας... δείτε, θα κάνουμε σας- test DNA simple, πατάμε analyze simple και μετά περιμένουμε πάνω στο κρεβάτι. γιατί Δεν το βα- βάζεις αυτό, θα πεθάνει, Γιατί μωρέ. το βάλατε ένα λάθος πράγμα. Δεν το έχουμε βάλει ακόμα, απλά έτσι κάνει. Αφού έβγαλε κόκκινο. Δεν είναι κάτι. Φύγε λίγο, κάνει λίγο. Μην του βάλεις κάτι. Να δεις, Βασίλη, δεν συζητάει εδώ πάνω. Εδώ πάνω. Εδώ το βλέπουμε. Eye drops. Τα βλέπεις. Προχωράς, παίρνεις τα eye drops και τα βάζεις. Το έβαλα εγώ. The doctor is arriving, ο γιατρός μας. Γεια σας, guys. Ο γιατρός εδώ. Γεια Για να σας, δούμε τι έχει να μας πει ξανά. Ότι κάναμε χάλια τη δουλειά μας. Λες ψέματα. Παιδιά, μην τον ακούτε, λέει ψέματα. Και ο Άγης έκανε 3 φορές λάθος. Καμία δεν έχω κάνει. Μη φοβάστε, είμαι καλό παίκτη. Αυτό είναι νουμπάς. Μπορεί να σε γιατρέψει και να σε σκοτώσει. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Είναι νουμπάς απλώς. Μην τον ακούτε.
Κύριε. Θέλουμε να τους κλείνουμε στη μούρη στα ανώμαλη. Θέλουμε και τις κάμερες. Δεν θα ζήσω εδώ πέρα. Εγώ έχω και ένα όπλο. Όχι, εδώ πέρα σημειώσουμε λιγότερα. Παιδιά δείτε. Βασίλη με βλέπουν η οθόνη. Παιδιά δείτε. Πώς πήρες πιστόλι? Άγιοι. Εγώ το κλάσ. Παιδιά έχω ένα κλάσ με το πιστόλι και μπορώ να σας πυροβολήσω όλους. Εγώ θυμάμαι που τα πιστόλια πρέπει να το αγοράσεις από το staff only. Από αυτό το μαγαζί. Ναι, αλλά υπάρχει και κλάσ. Πότε ανοίγει? Σε λίγο. Περιμένετε να δώσω τον καφέ. Σε ποια μέρα ανοίγει? Πάω να πιω καφέ εγώ. Παιδιά τους δίνω ένα καφέ. Κόφι. Εγώ έχω έναν καφέ. Θα μου δώσεις εγώ πιο. Δεν μπορώ. Άιντα. Ωραία! Τι έγινε? Ωραία, είναι καλός. Πάμε να σε εξυπηρετήσουμε, κύριε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είμαστε στη διάθεσή σας. Βάλτε και μια φώτο και μια Ντες, κύριε, εννοείται. Θα σας βγάλουμε όλα αυτά τα πράγματα, εννοείται. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα σας τα πάρουμε εδώ, θα σας το κολλήσουμε στα μούτρα σας. Παιδιά, την άλλη στα shift 3 ανοίγει εδώ που μπορώ να πάρουμε πράγματα. Και εγώ θα αγοράζω πράγματα και θα σκοτώνω τον Άγη. Ο Στόκερ! Τρόμαξε ρε παιδιά. Παιδιά, αυτός είναι ο Στόκερ. Ξέρετε, μην το κοιτάτε ποτέ. Κάνετε 10 ζωή, sanity δηλαδή. Το sanity είναι η ζωή μας. Και κάτω βλέπετε τα λεφτά σας που μπορείτε να πάρετε από εκεί που λέει. Εγώ έχω 56 σάντι. Εγώ έχω 60, παιδιά. Και εδώ θέλει αυτός. Θα χρειαζόμαστε ένα ointment και ένα medkit. Ένα medkit και ένα omelet. Εγώ παίρνω το ointment, εντάξει. Παίρνω το medkit. Παιδιά, μέχρι τώρα τα πάμε τέλεια, Γράψτε στα comments τώρα. Και αν είστε εδώ έως εδώ, παρακαλώ κάντε ένα like και μια εγγραφή. Και πείτε και σε άλλους να δουν τα βίντεο μας. Κάντε share δηλαδή. Πιστεύω να σας αρέσουν. Κάντε share. Αυτό δεν το κάνει, φτιάχνεται. Recovering κάνει, τι κάνει. Recovering. Κάπως έτσι. Recovering, ναι. Sorry για τα αγγλικά μου. Παιδιά, είναι λίγο βαλούλιος στα αγγλικά. Βέβαια είμαι και μικρότερος και ξέρω πολύ καλύτερα αγγλικά, αλλά μην το συζητάμε αυτό τώρα. Άστο λίγο. Μεγαλύτερος είμαι παιδιά, πλάξες έκανε. Ναι, αλλά εγώ είμαι μικρότερος και ξέρω καλύτερα αγγλικά. Αγγλικά καλά ξέρω. Οπα, ένα πιστόλι έχει κάτω. Θα σου το καφέ. Έλα και εσύ, αυτός να τον αφήσουμε. Όχι ρε. Άιντε, γεια σου. Ίσο λίγο. Παιδιά, άστο λίγο. Μετά, αν θέλετε, μπορούμε να κάνουμε και ένα FC Mobile βίντεο, αν θέλετε. Ναι, θα κάνουμε αυτό. Παιδιά, για άλλη φορά μάλιστα όμως το FC Mobile. Όπως σας είχα πει και στο gaming βίντεο που είχα κάνει. Ήταν ένα Roblox. Βέβαια, σε αυτό εγώ δεν ήμουν. Αλλά στα άλλα μπορεί να είμαι. Πήρες τον καφέ, Άγγι. Ναι. Παιδιά, πάντα να τσεκάρετε τις κάμερες. Ώστε να δείτε αν είναι κακός, ανώμαλη δηλαδή. Μπορεί να είναι κανένας Άγγις τρελός. Ρε, δεν είναι. Μην τον ακούτε. Α, εδώ έχει τις κάμερες. Guys, παιδιά, τώρα θα το πω λίγο στους άκρους που δεν ξέρουν και πολλά. Guys, today we're making the video Animal Hospital, where there are anomalies because they're bad. We don't have to let them in the room. So let's get into it. So right now, guys, we are in room 1 checking the first person. Now she's going to go. He's at the room mark, so we just have to check him in.
we just put that thing, we just make that thing work, and then we just wait the computer to say what he has. So he has flu, so he needs cough syrup. Wait a second, guys, I will bite. Now there, I just take him to eat. Now he's recovering. So let's go to room 4, where's another person waiting for us to treat him. Guys, there's a bad monster, it was eating me. So be careful, guys. I lost very much sanity. Because that is our health, so we need it. He has flu and headache, so we need dose syrup and medicine. Medicine right here and dose syrup. Please subscribe, share and like. With your friends, share. So our goal is today likes. It's 150. If we can't hit it, it will be alright. I will stop the English right now because we are in Greece. Okay? Yeah. Bye. Εντάξει, παιδιά, συγγνώμη, μίλαγα λίγο αγγλικά. Καταλάβατε επειδή δεν μίλησε καθόλου ο Βασίλης, επειδή απλά εγώ ξέρω λίγο παραπάνω λέξεις και μπορώ να κάνω κανένα λάθος. Δεν είναι γιατί εγώ δεν μπορώ. Άνοιξε το shop, παιδιά. Ναι, όντως. Και θα πάρω αυτό. Go to the shop. 151 θα πάρω και Ga- print faster. Guys, go to the shop, guys. Παιδιά, πάμε στο... Ένας κακός. Παιδιά, με τα sold τρία out. μάτια είναι πάντα κακός. Να, εγώ θέλω αυτό που λένε sold out. Θέλω το πιστόλι. Δεν ήταν πιστόλι. Πάρε αυτό, θα μας βοηθήσει. Μα θέλει 190. Παιδιά, Τι είναι αυτά που λέει sold out? Ότι τα έχουν πάρει. Τι? Ότι τα έχουν πάρει, δεν μπορούσα. Ότι τα έχω πάρει εγώ. Τι πήρες? Αυτά εκεί τα πράγματα που έκανα. Το πιστόλι πήρες. Δεν είχε πιστόλι. Το πιστόλι δεν είχε το κλάσμα. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι το κλάσμα. Τι είναι? Άστο. Είναι καλό επειδή είναι πράσινο. Παιδιά, το κλάσμα έχει πάρα πολύ καλό πράγμα που απλά βάζει αυτό πάνω του και όταν δείχνει πράσινο σημαίνει ότι είναι καλό. Αλλά πρέπει να περιμένετε λίγο. Παιδιά, όπως βλέπετε έχω κάνει upgrade σε αυτά ώστε να πάνε πιο γρήγορα. Αυτός, παιδιά, μόλις λιποθυμάει τον παίρνετε, πατάτε να τον πάρετε και το βάζετε στα σκουπίδια. Και δεν το Οπα, κλείσε την πόρτα. Ακίνητος! Μάτα χίλια πιστόλια. Όντως ρε παιδιά, πρέπει να τον σκοτώσουμε. Άγγι, κάνεις για. Ναι, τώρα που είναι το τέλος. Guys, we don't have to check the anomalies because they will kill others. Now, see their faces are very strange. Check the security cameras in photos so you'll be sure. And where they just close the shutters. Then check again the cameras. They will look good. If they don't check them in. Now he looks good. So, let's apply him to get in. Let's check his photo and let's get his prints. So he will get in the hospital. Guys, I'm not going to speak other English. You have to just wait a little bit. Okay? Because we are in Greece. Λοιπόν, guys, συνεχίζουμε τώρα το παιχνίδι. Μίλαγα λίγο αγγλικά όπως καταλάβατε. Ο μεταφραστής, το καινούριο μέρος και ο μεταφραστής, επειδή θέλει λίγα λεφτά για να μας κάνουν μετάφραση στα αγγλικά με υπότιτλους, οπότε αυτά. Επειδή ξέρω υπότιτλους καλά, βέβαια ξέρω και λίγα ισπανικά.
Παιδιά, ξέρω κλασικές λέξεις. Vamos, τώρα. Από κοίτο. Παιδιά, δείτε κι άλλος κακός. Guys, there's an anomaly, so look how he is. And the other has black eyes, and they're not. Close the shutters and the door because he might get in. Okay? And then it's one camera down. If you had a good class, just shoot him. I mean the secret agent class. Because you start with a gun and you can say, here guys, drink 3 sips of the coffee and then just give it to him. Now guys, I just am drinking. I just drink it. Μην το δώσω κατάλημα. I just give it, I just drink it because I just clicked. Μην το κλείνεις ρε. Because... Guys, because I just take a sip, I just got 2 sips later, and then I just got the other one, so I drank it, and then he laughed. Guys, I'm going now to stop because, you know, whatever, bye. Ήρθε αυτός ο Yeah, guys. Ήρθε μια σκύλα. Γεια σας σκυλάκι, τι θα θέλατε? Εντάξει, θα θέλετε να έρθετε. Εντάξει, θα κάνουμε καλά. Τσεκάνουμε πάντα τη φωτογραφία, παιδιά, και τις κάμερες. Και αν είναι κακός, αν έχετε το Secret Agent Class, το καλύτερο class που κάνει Robux, που το έχω πω, ξεκινάτε με ένα όπλο. Παιδιά, περιμένετε ένα λεπτό. Εντάξει, όλα καλά. Πώς το μπορώ να πω, Aggies, can you speak English? Yes, I can right now. So, there is one for anchoring is you have to just check him. He's always okay, so don't check nothing else for him, because the others might get, because the others, maybe they're monsters, you don't know. Guys, he just fainted because I just shot at him in the head. So let's put him in the trash can because he just waited like this. Έτσι είναι σκόσιτα. Έτσι εδώ περίμενε. Guys, he waited there because that isn't... Έρχεται ένας στο room 3. Το ξέρεις. Someone is come to room 3, guys. Vasilis, can you help a little bit to you? Because I can't do all the things. Yes, I can. Το έκλεισα όλο. Πες το, sorry για το διάλειμμα, πες το. Guys, sorry for we had a problem a little bit with our Wi-Fi. It was shut down for a little bit. Sorry guys very much. I'll stop English right now. Okay? See ya. Bye. Παιδιά, μιλάτε και άλλα αγγλικά. Συγγνώμη για πριν που σταμάτησε λίγο. Επειδή καταλάβατε λίγο μας έπεσε το Wi-Fi σήμα μας. Οπότε δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα εκεί. Και περιμέναμε λίγο και μας ξανά έφτιαξε. Μπράβο ρε Βασίλη, επιτέλους βοηθάς. Γιατί να ζητείς? Εγώ δεν βοηθάει πριν καθόλου. Και δεν μου δίνει λεφτά αυτό.
Μετά το φορτώσω μου δίνει λεφτά. Όταν τελειώσει το shift. Δηλαδή όπως καταλάβατε περάσαμε το shift του Βασίλη. Σε πόσο ώρα είναι το shift 4? Σε λίγο. Τώρα κάνω εγώ ένα search και αν βάλω κάτι λάθος πέθανε και έχω χρόνο ώστε να τον σώσω, αλλιώς θα πεθάνω. Αχ, επίγον, έρχομαι. Εσύ μην έρθεις. Χειρουργείο, να βοηθήσω τα μηχανήματα. Όχι ρε, δεν έχει χειρουργία, δεν έχει μηχανήματα. Ξέρω, το έχω ξανακάνει αυτό το μέρος. Λοιπόν, Μυστέρι. Α, φάρμακα. Άστο! Βασίλη, μην κάνεις τίποτα. Άστο λίγο. Αν κάνεις. Εντάξει, παιδιά, τον σώσαμε. Τον σώσαμε. Μου σέβτηκε. Μάγκες, το σώσαμε. Περιμένετε ένα λεπτό, ο Πιλάρης λίγο σταματάει ένα λεπτό. Λέμε λίγο την πόρτα να μην μας ενοχλήσουν. Να μην ακούτε και στη φασαρία του. Ναι, ώστε να μας ενοχλήσουν. Όπα. Α, Ένα τέλος. το πιστόλι. Βοήθεια. Παιδιά, ξέρετε κάποιος τι γίνεται εδώ. Εδώ δεν μπορώ να ξαναζήσω. Πρέπει να μαζέψω 1.000 ευρώ. Παιδιά, σταματάει λίγο το βίντεο. Πρέπει να μαζέψεις. Γεια σας, guys, γεια. Γεια guys, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα μέχρι που πέθανα. Οπότε, επειδή bye. ήταν δύσκολο. Bye, guys, γεια. Bye. Γιατί δεν μάζεψες 1.000 ευρώ?